αθεόρατη απότομη βράχη. Κάτω ο γκρεμός και τα άγρια φαράγγια. Ανάμεσα στα φαράγγια και κάτω από τους γκρεμούς κυλάει μουγκρίζοντας τα θολά νερά του ο Αχαίροντας. Σ' αυτό το φυσικό κάστρο που το στεφανώνει το απάτητο Βύρζαχο και που σήμερα είναι σωρός από χαλάσματα, γράφτηκε πριν από 1,5 αιώνα με πολύ αίμα μια από τις πιο επικές σελίδες της νεότερης ιστορίας μας. Τίτλος τιμητικός της σελίδας αυτής είναι «Το Σούλι». Ο Αλί Πασάς, ο τύραννος των Ιωαννίνων, αφού κυρίεψε και ερήμωσε την Πρέβεζα, βάλθηκε να χαλάσει και το Σούλι. Κι άρχισε τότε ένας αγώνας πεισματώδης κι άνισος, που κράτησε 15 ολόκληρα χρόνια. Τον έχω στην μπούκα μου, καπετάνιο. Να την ανάψω. Όχι. Ας τον να ζυγώσει πρώτα. Καλά που τραβάει έτσι απόκοτα. Αν κάνει ζερβά, θα πέσει ίσα πάνω στο ταμπούρι του Γιουλέκα. Λοξοδρόμησε. Θα φέρνει χαμπέρι στο λιάπι. Τον ξαναέχω στην μπούκα μου. Να τον βαρέσω το σκύλο. Ας το σε μένα, ωραία. Ξέφυγε, ωραία! Με στράβωση για τη λιάγα, καπετάνιο. Σειρά μου. Μπράβο, ρε Κίτσο Μπόταρη, το έδειξες πάλι. Κανείς δεν σε παραβγαίνει στο σημάδι. Μην του το λες μπροστά του. Γιατί έτσι φαντασμένος και καυχισάρης που είναι, θα το πάρει απάνω του. Μήτε καυχισάρης είμαι, μήτε φαντασμένος. Και στο έχω ξαναπεί και στο ματαλέω. Όταν μιλάς για μένα, να μετράς τα λόγια σου. Διαταγή του Σεροφκερίδα! Πιλαλάλες ασκιαγμένα τραγιά! Να τους δώσουμε τράκο. Ας πάνε να μαστίσουν παγίδα. Καπετάνιο, το σκιάνε στα αλήθεια. Γιουργιάρα! Πώς γίνεται τώρα η λιχτά, μια φούχτα γιαούριδες να μας ντροπιάζουν. Δεν πατιέται εύκολα το Σούλι, Πασά μου. Γιατί, ωραία, Μπύρο. Κάθε βράχος του είναι και ένα ταμπούρι. Κάθε πέτρα του είναι και ένα μετερίζει. Πώς να φτάσει τα σκέρι μας, ως τις απάντητες αητοφολιές του.
Α! Να μην με λένε λίπασα. Αν τούτο το καλοκαίρι δεν το πατήσω και δεν το χαλάσω στη θέμελα. Από το πρωί το έχεις τρώσει εδώ και πίνει. Για να πίνει τόσο πολύ, πάνε πει πως έχεις εκλέπει. Κάτι πήρε τα αυτή. Σαν τι άκουσες. Έλα, βάλε απ' τα ίδια. Ξέχυλο. Ας έβλεπα από καμιά μεριά να τα ροφάς ξέχυλα, είχα δάσαινα. Μη τη μελετάς, καπετάνιο. Τι ο διάολος έχει πολλά ποδάρια. Πάει μάρο, αγαπάει τον Γκίτσο κι ούτε θες το μάλα μου. Η Μόσκο η θιά της τι λέει. Η Τζαβέλενα κρατάει ακόμα εκείνο το παλιό μίσος για τους μποτσαρέους. Κι ούτε θέλει να ακούσει για τον Γκίτσο. Στο άνα μεταξύ, ο Γκίτσος και ο Μαλάμος γίνανε οφθροί και βρίσκονται στα μαχαίρια. Τούτη ιστορία δεν θα έχει καλό τέλος. Ο Θεός να βάζει το χέρι του. Σαλτάρω, τον εσβερκώνω και τον γονατίζω. Αμάλουκαλ, παραδίνομαι. Τον βουτά απ' τα μαλλιά και τον σηκώνω πάνω. Με τον χέρι. Με το δεξί. Θηρίο θάνατος, ε. Τον εσηκώνω που λέτε και τον ακουμπάω. Πού? Σε μια πέτρα. Προσκυνά, ώρα του λέω, προσκυνά σκύλε. Πέφτει και προσκυνάει. Και τότε ξεπετιέται πίσω από την πέτρα ένας γιάς. Αμάν. Δερέκι 7 μέτρα. Πόπο. Τον βουτά απ' τα αυτή και τον κατεβάζω. Τον κατεβάζω. Και τον κοντένω. Και τον κοντένω. Και τον κοντένω. Και τον κάνω ένας με τις γης. Θηρίο ανήμερο ο θάνατος. Ξεπετιέται ο δεύτερος. Τον κοντένω. Ξεπετιέται ο τρίτος. Τον κοντένω. Τον μαζεύω. Τον μαζεύω. Τον μαζεύω και τον βάζω μέσα στο σελάκι μου. Η Θανάσαινα. Μη με ματαιρτυράτε, καπετανέ. Καλημέρα, καπετανέ. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλημέρα, Μάρο. Εδώ είσαι και του λόγου σου. Εδώ. Τι είπαμε. Αυτό που είπαμε έγινε. Νεράκι. Γάργαρο νεράκι του Θεού. Να το πιστέψω. Μολογάτε, καπετανέ. Το έβαλα το ρακί στο στόμα μου. Όχι. Μήτε που τότε, μήτε που το μύριζε. Να το. Το λένε και οι καπετανέ. Κοίταξε, μη μου έρθεις πάλι το μεσημέρι πιωμένος. Όχι, όχι. Για χαρά, καπετανέ. Στο καλό, Θανάσαινα. Τροπίσω, ρε Θανασό, να σε πάρει από κάτω μια γυναίκα. Μπορώ να τα βάλω με 10 τουρκαρβανίτες και να τους φέρω γυροβολιά. Μα τούτην εδώ δεν την έκανε ο Ζάπη. Φεύγεις. Πάω για το κονάκι μου. Γεια σας. Εγώ λέω να μην ξαναπεράσουμε από εκεί. Γιατί? Δεν τον είδες. Είναι πιωμένος. Δεν με νοιάζει. Μπορεί να κάνει καμιά αποκοτιά. Έδιωξα το Θάνασο, γιατί έχω να κουβεντιάσω μαζί σου. Τι έχεις να μου πεις? Για τη Μάρο, του Τζαβέλα. Αυτό το ζήτημα είναι δικό μου. Είναι της καρδιάς μου ζήτημα. Και δεν δέχομαι τη γνώμη κανενού. Εγώ θα αποφασίσω. Όχι άλλοι. Πώς μου μιλάς έτσι, ωραία. Σε στιμάρω σαν αδερφός της μάνας μου που είσαι. Και ακούω πάντα τη συμβουλή σου και ζητάω τη γνώμη σου. Μα εδώ μιλάει η καρδιά, όχι το μυαλό. Η Μάρο, το θέλει, δεν το θέλει, θα γίνει γυναίκα. Δεν φτάνει δηλαδή η φωτιά που μας άναψε ο Αλή Πασάς, πας να βάλεις κι άλλη φωτιά στο σούλι. Μια στιγμή, Μπάρμπα. Πού πας, ωρε? Άλλαξε δρόμο. Με καταφρονάει. Στάσ', ωρε. Τι πάει να κάνεις? Θα της πω δύο κουβέντες, ταράτες. Για χαρά, καπετάνιο. Καλώς τον Γκίτσο. Μάρο! Θέλω να σου μιλήσω. Δεν έχω καμιά κουβέντα μαζί σου, Μαλάχμα Δράκο. Έχω όμως εγώ. Το μήνο που σου έστειλε μου το γύρισες πίσω. Με πρόσβαλες και με ταπείνωσες. Λυπάμαι. Μα το ξέρεις πως η καρδιά μου είναι αλλού δοσμένη. Ο Αλή Πασάς το φυσάει και δεν κρυώνει. Και το βάλε, λέει, γυνάτη αμέτη μου χαμέτη. Να χαλάσει το σούλι. Ας κοπιάσει. Ο ένας από τους δυο μας περισσεύει. Αυτό λέω κι εγώ. Σταθείτε, ωραία. Τρελαθήκατε. Για μια γυναίκα θα χτυπηθείτε. Τροπή σας. Φυλάξτε τα αρματά σας για τον Αλή Πασά. Η πατρίδα πάνω απ' όλα.
Από εσάς, ωραία, προσμένη να ξεσκλαβωθεί. Κι εσείς στήσατε αμάχη για μια γυναίκα. Θα τα ξαναπούμε, Κίτσο Μπότσαρη. Όποτε θες, μαλάμο Δράκο. Κι αν αυτό το θρασίμι ξαναβρεθεί στο δρόμο μου, μα την πίστη μου σου λέω, θα το σκοτώσω σαν σκυλί. Φοβάμαι. Φοβάμαι για σένα και για την αγάπη μας, Κίτσο. Όλοι μας μάχονται. Και εκείνη η παλιά διχόνια μας ποδίζει να ενωθούμε. Θα ενωθούμε, Μάρο. Θα δω σήμερα την καπετάνισσα και το έχω για σίγουρο πως θα την κάνω να αλλάξει γνώμη. Πιο πολύ βαραίνει ο λόγος και η γνώμη της Τζεβέλενας. Θα βάλω το φώτο να της μιλήσει. Φοβάμαι πως δεν θα λυγίσει η περήφανη καπετάνισσα. Και καλό το έχω να πεθάνω, παρά να γίνω γυναίκα του μαλάμου. Ακούσε το σχέδιό μου. Εσύ θα δεις την καπετάνισσα Δέσπο. Τώρα! Τώρα! Το σίδερο κονάει στη βράση. Θα της πεις κατά λεπτός τι άκουσες. Ναι, καλά. Εσύ, ωραία, θα πας να δεις την καπετάνισσα Μόσχο. Όχι, όχι, όχι εγώ. Γιατί, ωραία. Πώς να της το πω και πώς να ομολογήσω τις ντροπές της αληψιάς της, θα ανάψει ολάκερη, θα γριέψει και δεν το έχει σε τίποτα να ξεκρεμάσει εκείνη τη χατζάρα του λάμπρου και να μου πάρει το κεφάλι. Μη σκιάζεσαι, ωραία. Και πήγαινε να τη θα πει Δρέτα, άντε να προλάβουμε το φώτο. Κι εγώ θα στείλω ύστερα τη μάνα μου να δει την Τζαβέλενα. Ήσουνα πάλι μαζί της, την πηγή της Τσερίτσιανης. Ο δρόμος με έβγαλε μπροστά της. Τι ήταν να την αγκαλιάζεις και να τη φυλάς. Δεν θυμάμαι. Το ξέρεις πως την αγαπώ. Κι αν δεν ήταν αυτή η αμάχη ανάμεσα στις φαμίλιες μας, θα την είχα πάρει κιόλας γυναίκα μου. Όσο διαφεντεύω εγώ τον Μποτσαρέικο, αυτός ο γάμος δεν θα γίνει. Τι σε έφερε τώρα, Θανασό? Να... Ήρθα καπετάνισά μου να σου κραίνω. Του Λάμπρου. Του Λάμπρου. Ωραία, πόσα τουρκικά κεφάλια θα έχει κόψει, ε? Αμέτρητα. Κόβει ακόμα, κόβει. Μα αυτή πήρα πέρσι το κεφάλι του Μουσταφά Μπέι. Πολύ ζέστη κάνει εδώ. Θα έχουμε βαρύ καλοκαίρι. Λοιπόν, τι θέλεις να μου πεις? Για την αγάπη. Ποια αγάπη? Να, για την αγάπη που ξετρελαίνει τις τσούπρες και κάνει τα παλικάρια να αναστενάζουν στις ρούγες. Μίλα ξάστερα. Δεν μ' αρέσουν τα μασημένα λόγια. Για να μιλήσω ξάστερα, καπετάνισά μου, θα πρέπει και να έχω μεταλάβει πρώτα. Τι νόημα κρύβει η κουβέντα σου? Μίλα άφοβα. Ποιον θες να μελετήσεις? Α, την αλυψά σου. Τη Μάρο? Ναι. Τι έκανε η Μάρο? Τίποτα, τίποτα. Τότε γιατί την μελετάς? Κοπελούδα είναι, καπετάνισσα μου. Καρδιά έχει και τη δίνει όπου θέλει. Τι? Κατέρα να ακούσει και παρακάτω. Κι ύστερα γριεύεις. Μην έσμιξε με τον Κίτσο Μπότσαρη. Εγώ δεν το είπα. Σε το μελέτησες. Πού σμίξανε? Στην πηγή της Τσερίτσιας. Πότε? Το πουρνό. Θα την πάρει ο δαίμονας και θα τη σηκώσει. Τσούπρα είναι αστόχαστη. Είναι άμυαλη. Είναι συγχώρατη. Και μην τη χαλάσει, καπετάνισσα. Φύγε, μωρέ. Γιατί μα την ψυχή του λάμπρου μου στη στιγμή σου πέρα το κεφάλι. Την άτη γλίτωσα. Πάγκο, στείλω να φωνάξει τη Δράκαινα. Όποιος του λόγος, όποιος. Παράκουσες τη διάτα μου και πας και κρυφώς μίγεις με τον Κίτσο Μπότσαρη. Ντροπιάζοντας τον Τζαβελέικο, ε. Σορκίζομαι, θιά. Δεν σας ντρόπιασα. Αγαπάω τον Κίτσο και μ' αγαπάει. Αν η αγάπη λογέται για κρίμα, τότε σμολογάω πως κρυμάτισα. Ξεχνάς, ωραία, άμυαλη, πως ανάμεσα στις δυο φαμίλες μας κρυφοκαίει από χρόνια το μίσος και η έκτρητα.
Η αγάπη είναι πιο δυνατή από το μίσος. Πάσαρι! Δεν θα μου μάθεις τώρα εσύ ποιο είναι το σωστό και ποιο είναι το άδικο. Σύρα μέσα. Όποια σε βράκια να, στους ορισμούς σου καπετάνισμα. Με όσα της είπα, δεν μπόρεσα να την κάνω να αλλάξει γνώμη. Εκείνη αποφασίζει για όλα. Και η απόφασή της για μας είναι νόμος. Τι αποφάσισε για το μαλά μου? Η Δράκαινα και η καπετάνισσα δώσανε λόγο. Και ο γάμος θα γίνει σε 3 εβδομάδες από σήμερα. Λυπάμαι, ωραία Κίτσο. Μα την πίστη μου σου λέω λυπάμαι. Σε ξεχωρίζω από όλο τον Μποτσαρέικο. Και το λογαριάζω τιμή να σε έχω φίλο μου. Κι αν ήταν στο χέρι μου, αν μπέρναγε ο λόγος μου, θα χαιρόμουν να σε ειδώ πλάι στη Μάρο. Γιατί καιρός είναι πια να λείψει η διχόνοια και να ειρηνέψουν οι φαμίλες μας. Ο Αλή Πασάς ανασκουμπώνεται πάλι για να χτυπήσει το Σούλι. Λένε πως μάζεψε πολύ ασκέρι και πως τούτη τη φορά είναι αποφασισμένος να μας χαλάσει η θέμελα. Δεν είναι η πρώτη φορά που μας φοβερίζει. Κι ούτε η στερνή θα είναι που θα τα μαζέψει πάλι και θα ξεκουμπιστεί πίσω στα Γιάννενα. Πόσο ασχέρι έχει? 2000 καβαλαρέους και 8000 πεζούρα. Πολύ ασχέρι. Πώς θα τα βγάλουμε πέρα? Να ρωτήσεις και να μάθεις πόσα ντουφέκια έχουνε, πόση παρούτη, πόσο θα αντέξουνε. Να τους πεις ότι θα κάνουμε γιουρούσι. Θα τα μάθω όλα. Τους ξέρω καλά τους γιαούρδες. Άμα πεις μαζί τους, κάθονται και σου τα λένε όλα. Χαρτί και καλαμάρι. Άντε να σε δω, Χασάν. Κρασί. Ναι, θες και το ρωτάς. Χάρισέ μου το όνομά σου, πατριώτη. Με λένε Γιώργη Κουσταρά. Για σένα? Θανασό. Στην υγειά σου, Θανασό. Στην υγειά σου, Γιώργη. Καλό, ε. Για να δούμε όμως ως πότε θα το πίνουμε ελεύθερα. Δηλαδή? Να, θέλω να πω, ο Αλή Πασάς κουνιέται πάλι. Άστο να κουνιέται. Κουνιέται που λες ο Αλή Πασάς και μαζεύει μηνιούνια σκέρι. Βουνούκια, βουνούκια πλακώνουν. Γέμισε ο κάμπους και τα βουνά πέρα ως τα Γιάννηνα που θες. Αν κάνει γυρούσι, πάει το Σούλι. Ξέγραφτο. Δεν θα αφήσει λιθάρι πάνω σε λιθάρι. Αυτά τα ακούσαμε και στο 91. Έτσι μας λέγανε και τότες. Ο Αλής δεν θα αφήσει λιθάρι πάνω σε λιθάρι. Και απ' την πιλάλα που έκανε κατά τα Γιάννενα, 2,5 κάμπους σε ζωλίθαρα. Τούτη τη φορά τα βλέπω σκούρα, πατριώτη. Μη σε νοιάζει, πατριώτη, και θα τα βγάλουμε πέρα μαζί του, παλικαρίσια, όπως πάντα. Πόσα ντουφέκια έχει το Σούλι? Πώς είπες ότι σε λένε? Γιώργη Κωνσταρά. Στην υγειά σου, Γιώργη Κωνσταρά. Για να έχεις. Μπαρούτι έχετε? Ούλο το Σούλι βρωμάει μπαρούτι. Κανόνια έχετε? Κάθε σουλιώτης είναι και ένα κανόνι. Ο Αλή Πασάς έχει 20.000 ντουφέκια και πολλά κανόνια. Να τα χαίρετε, τούμπανο. Πώς σε λένε, ωραία? Γιώργη Κωνσταρά. Και πώς βρέθηκες εδώ? Ήρθε, λέει, να αγοράσει γίδια. Μα κάτι έχει να πει και στη σύναξη, καπετάνιο. Τι έχεις να μας πεις? Κάτσε. Ο Αλή Πασάς είναι χαζίρι να χέψει πόλεμο. Αυτό το ξέρουμε.
αρμάτωσε 20.000 νοματέους και οι καβαλαρέοι ξεπερνάνε τις 5.000. Το σχέδιο του είναι να ζώσει ολούθετα σου λιωτοχώρια. 3.000 θα πιάσουν τη Ζερμή. 5 θα ρίξει ορδή στη Λίμπα και ο Μαχμούτ θα πιάσει το βουνό της Βίρζαχας. Και πώς θα ξέρεις όλα αυτά εσύ, ωραί. Εσύ φτιάχνεις τα πολεμικά σχέδια του Αλή. Εγώ είμαι από τα Καμποχώρια. Με λένε Γιώργη Κωσταρά και αγοράζω... γίδια. Να με συμπαθάτε, καπετανέι. Μα κοντεύει να σου ρουπώσει και πρέπει να κινήσω για το Εφταχώρι. Γεια χαρά, πατριώτες. Εσύ, στάσου. Έλα εδώ, ρε. Με ετοιμάσαι. Όχι, πρώτη φορά σε βλέπω. Εσύ, ρε, δεν είσαι ο Χασάν. Έλληνας είμαι και Χριστό προσκυνάω. Λάθος θα κάνεις, αφέντη μου. Έλα εδώ, ρε. Μπρος. Ξέρεις. Είναι Τούρκος και δουλεύεις του Μεχμέτ Μπέι. Βρε τον πατριώτη. Πέρσι που κατέβηκα στα Γιούσια για στάρι γνωριστήκαμε και με φίλεψε στο κονάκι του. Μην τον ακούτε πατριώτες. Παλαβό θα είναι και κραίνει ότι τούρθη. Ζήγωσε ωραί. Μαλάγα. Σε έστειλω σε λασκέρις. Μη λασκύλε. Ο Σεραστέρης έβαλε ωραί. Να μας πεις όσα μας είπες! Έχασε τη λαλιά το Γιώργης Κωσταράς! Μολόγα! Μολόγα! Λέγε! Μη με χαλάστε και θα σας το πω ούλα! Δε σε χαλάμε ωραί και κραίνε ο Γρήγορης! Μπέσα! Μπέσα για μπέσα! Λοιπόν, με έστειλε ο Σερασκέρης! Με θερμοπαρακάλεσαν σε εδώ και να σου μιλήσω! Είναι λέει βαρύς ο καημός του και αβάσταχτος! Και σαν πως η δική μου υπήκρανε λιγότερη! Λογαριάζει να στείλει τη Δέσπο να μιλήσει στις καπετάνισσες. Άδικος κόπος. Η θιά μου δεν αλλάζει απόφαση. Περιμένει μια τελευταία απάντησή σου. Τι να του πω. Πες του πώς. Πρέπει να με ξεχάσει για πάντα. Σε 2 εβδομάδες θα είμαι η γυναίκα του Μαλάμου. Να πας χαμπέρι στον Αλή Πασά, πως οι σουλιώτες τον εκαρτεράνε με ούλο του τα σκέρι. Τρέχω να του το πω. Θανασώ. Τους ορισμούς σου, καπετάνιο. Αταβόδωσέ τον. Πάμε, Χασάν. Θα τους στήσουμε καρτέρι στα στενά και θα τους μακελοκόψουμε όπως και στο 91. Έχει πολλούς καβαλαρέους. Αν πέσει το λεφούσι του, δεν θα προλαβαίνουμε να κόβουμε τόσα κεφάλια. Θα τα καταφέρουμε. Μη σας τρομάζει το λεφούσι του, Αλή. Καθένας από μας κάνει για 10 Τούρκους. Και οι Τουρκαρβανίτες πολεμάνε σαλισσασμένα σκυλιά. Βαλτώσει σε ωρε πιλογούσι να κραίνεις όπως κραίνεις. Όχι, καπετάνιο. Μα λέω δηλαδή πως τούτος ο πόλεμος δεν μοιάζει με τους άλλους. Ποτέ ως τώρα ο Αλή Πασάς δεν είχε αρματώσει τόσο μεγάλη πεζούρα. Και γνώμη μου είναι να κοιτάξουμε να φιλιωθούμε μαζί του. Γνώμη μου είναι. Εσύ, ρε Πιλιογούση, είναι ολοφάνερο πως έχεις σκιωτέψει. Ο Αλή Πασάς, μόλις έλαβε το μήνυμα του Φώτου Τζαβέλα, έδωκε διαταγή να κινηθεί όλο το ασκέρι του για το Σούλι. Την ίδια ώρα, ο Φώτος Τζαβέλας, μιλώντας στη σύναξη, βροντοφώναξε. Αδέρφια μου, καπετανέοι και πρωτογερότη, η απόφαση του Αλή Πασά είναι να πατήσει το Σούλι. Και η δική μου απόφαση είναι να τον πολεμήσουμε. Και ή να νικήσουμε ή να χαθούμε. Τέτοιο είναι το ριζικό της πατρίδας μας, ωραία αδέρφια. Ο λαός της να πολεμάει και να πεθαίνει για τη λευτεριά. Ας ορκιστούμε, αδέρφια, πως το Σούλι μας θα δίνει για πάντα απάτη το κάστρο της λευτεριάς. Λευτεριά ή θάνατο! Λευτεριά ή θάνατος!
Όποιος από όλους πατήσει πρώτος στα βράχια της καλογέρας, θα παρηχεί φλουγιά. Όποιος στήσει πρώτος τον παϊράκι του στο Βίρζαχο, θα γίνει μπέις και θα του δώσω 3.000 φλουριά. Αλλά. Για να σε φυλάει, παιδί μου. Σαν γυρίσουμε το καλό, θα παντρευτούμε. Έχει για μάνα. Ο Θεός μαζί σου. Χυμάται απάνω τους. Έννοια σου, πολέμαρχε. Θα τους μακελέψουμε. Καλημέρα. Καλημέρα, παιδί μου. Τι λέω, ρε Γούση. Το τουρκικό ασκέρι τσάκισε τους δικούς μας. Γιώμησαν τα βράχια και τα φαράγγια. Ούλος ο τόπος γιώμησε από σουλιώτικα κουφάρια. Χαθήκαμε, καπετάνισσα. Δε χάνετε, μωρέ, το σούλι. Όσο το αίμα κυλάει στις φλέβες μας, τούτος ο τόπος δεν πατιέται. Μην δε χαλιέται. Θα κινήσουμε ούλοι. Γυναίκες, παιδιά, γερόντι.
Να συντρέξουμε τα παλικάρια μας. Ομπρός, ακολουθάτε με. Οι σαμάλες γυναίκες, γέροντες και παιδιά έρχονται κατ' εδώ. Κίτσο. Μάρο. Μα το γιώτη τον πυλογούσι. Πολεμάει το Μαχμούτ στο Συστρούνι. Μας χωρίζουν στη ζωή. Θα μας ενώσει ο θάνατος. Thank you.
σου, ωραί! Και πειλαδάνε έτσι, σαν σκιαγμένα γρήμια! Εσύ είσαι όλα αυτά τα τζαβέλα! Ναι, ωραί, εγώ είμαι! Τότε γιατί κρύβεσαι! Έβγασε με ιδέα να σου βαστάει! Να με ωραί! Μη μιλάς για θάνατο. Τώρα για μας αρχίζει η ζωή. Οι Σουλιώτες και πάλι νικήσανε. Και ευχαριστούν τη Θεοτόκο που τους βόηθησε και αυτή τη φορά. Σου είναι και δική μου χαρά. Ευχαριστώ, Πολέμαρχε. Τούτος ο γάμος ενώνει τις δυο φαμίλιες μας. Άμποτης να μην ξαναπέσει ανάμεσά μας αλλιέχθρητα. Άντε, ωραίοι μουσικάντες, λαλάτε το! Thank you.
μπαίνεις άλλο, ρε. Θα γίνεις τάβλα. Εκείνος χαίρεται και εγώ πικραίνομαι. Μα τη χαρά του θα του την κάνω εγώ πίκρα. Πού πας, τάκα. Πού πας, ρε, μανά μου. Στάκα, ρε. Μανά μου. Η πουλα τη μου δίνει, τη πύρα πουλα μου. Η πουλα τη μου δίνει, τη πύρα πουλα μου. Χρυσόν σταυρό και να φυγεί, τον άκρο του λαιμό. Χρυσόν σταυρό. Αν μπήκε στο κονάκι μας για να μας χαλάσεις το γλέντι, σε προστάζω να φύγεις. Στον πόλεμο μονάχα μπορείς να με προστάζεις, Φώτο Τζαβέλα, του την άλλη αμάχη. Εδώ η καρδιά προστάζει κι όχι ο νους. Όμως δεν ήρθα να στήσω αμάχη. Μια κουβέντα μονάχα και μια ευχή θέλω να πω για την ύφη. Όταν σε πρωτόειδα στην Τζαβελέη και Αρούγα, όρκο έκανα και το έβαλα τη ζωή μου σκοπό μια μέρα να σε δω πλάι μου, γυναίκα μου. Στο είχα πει, μαλά μου, από την πρώτη στιγμή πως η καρδιά μου ήταν στον Κίτσο δοσμένη. Όμως η καπετάνισσα είχε άλλη γνώμη και έδωσε λόγο στη Δράκαινα και ορίσαμε και μέρα για τα στεφανώματα. Μα φαίνεται πως στο Τζαβελέικο ο λόγος δεν κοστίζει πιότερο από ένα κάλπικο γρόση. Φύγε, ωραία, για τη μάτη μπίστη. Άσε, ρε! Μαλά μου, έχει δίκιο. Έδωκα λόγο και δεν τον τίμησα. Συμπάθα μου, ρε μαλά μου. Το φταίξιμο είναι δικό μου. Και μα την ψυχή του λάμπρου μου λυπάμαι για ό,τι έγινε. Ειρήνη στο Σούλι. Άνθησαν τα δέντρα και πρασίνησε ο κάμπος. Η αγάπη λουλουδίζει στις καρδιές. Οι σουλιώτες και οι σουλιώτισες ξαναγύρισαν στον καθημερινό τους μόχθο και στις σπιτικές μικροχαρές των. Ήρεμα κυλάει ο αχαίροντας τα νερά του. Και ο αχός της φλογέρας αντιλαλεί στα φαράγγια. Ειρήνη και αγάπη στο Σούλι. Η ειρήνη δεν κράτησε πολύ. Ο Αλίπασάς, μια που δεν μπόρεσε να τους νικήσει με τον τουφέκι, βάλθηκε να τους γονατίσει με την πείνα και με τη δίψα. Και κάθε μέρα που περνούσε, όλο και πιο πολύ στενεύανε, όλο και λιγοστεύανε τα περάσματα για την μπάργα.
είδα τον πολέμαρχο. Τι είπε από χθες στην Γιάφα, τι τρέχει. Ο Μουσλίγκιο Λέκας ο Λιάπης καλεί τον πολέμαρχο να χτυπηθούν στα βράχια της Καλογέρας. Και αν λέει νικήσει ο πολέμαρχος, οι Τούρκοι θα σταματήσουν τον αποκλεισμό. Πάμε να το πούμε στους καπεταναίους. Εγώ βλέπω παγίδα. Αυτή είναι και η δική μου γνώμη. Ναι. Θα παγιδέψουν τον Τζαβέλα και θα το ξεκάνουν μπαμπεσά. Πάνε να σπάσουν το κουράγιο μας σκοτώνοντας τον πολέμαρχο. Ωστόσο, πριν δώσουμε απάντηση στον Γιολέκα, καλό θα είναι να ακούσουμε και τη γνώμη του Φώτου. Θα στείλουμε στην Κιάφα να τον φωνάξουμε. Πάω εγώ. Άντε, γεια σου. Γεια χαρά. Γεια σας. Καλό βράδυ. Θα χτυπηθώ εγώ με το Λιάπη. Ωραία, το σκέφτηκες καλά. Ο Γιολέκας είναι θηρίο ανήμερο. Δεν το φοβάμαι. Θα τα βγάλω πέρα μαζί του. Κι αν είναι παγίδα. Δεν με νοιάζει. Βρικά ότι σε σπρώχνει να κάνεις αυτή σου την αποκοτιά. Το μαράζει κι ο αγιάτρεπτος καημός σου για τη μά. Πάψω ρε. Στο έχω ματαπεί. Ούτε λέξη δεν θέλω να ακούσω για αυτό το πράγμα. Καλά ναι. Μην αγριεύεις. Μια κουβέντα είπα ο Σάβαλος. Αν το μάθει ο Τζαβέλας θα έχουμε κακά ξεμπερδέματα. Μη σε νοιάζει. Παίρνω την ευθύνη απάνω μου. Γιολέκα! Τι είναι ωραία! Έρχονται! Είναι ο Κετζαβέλας μαζί τους! Δεν ξεχωρίζω φάτσες! Γιατί δεν ήρθε ο Τζαβέλας, ωραία! Ο πολέμαρχος σου στέλνει χαιρετίσματα! Να το συμπαθάς λέει που δεν μπορεί να έρθει ατός του! Έστειλε μένα να χτυπηθώ μαζί σου! Γυρνά πίσω, ωραία! Και πες του Τζαβέλα! Πως όμως λέει Γιολέκας! Δεν χτυπιέται με τσοκλάνια! Τσοκλάνεις εσύ ο Λιάπη κι όλο το ταβλέτι σου. Εμένα με λένε Μαράμο Δράκο. Κι αν σου βαστάν τα κότσια, έβγα να χτυπηθείς μαζί μου, ωραί. Θα σε κομματιάσω, ρε γκαούρ.
Είναι γιώκα μου. Τι μάρω. Δεν ήρθα. Θα έρθει, παιδάκι μου. Είναι μια τζαβέλαινα. Και εύκολα. Δεν λυγάει η περηφάνεια της. Πεθαίνει. Και αυτή η συλλογέτη. Ναι. Θανασό, ήσουνα ο πιο εμπιστευμένος φίλος μου. Μου παραστάθηκες σε όλες τις ώρες και στις δύσκολες και στις ευτυχισμένες. Όταν πεθάνω... Μη μελετάς το θάνατο. Η λαβωματιά σου θα γιάνει και πάλι θα είμαστε μαζί όπως και πρώτα. Όταν πεθάνω θέλω να πάρεις εσύ τα άρματά μου. Με κάλεσες και ήταν χρέος μου να έρθω. Πριν κλείσω τα μάτια μου για πάντα, ήθελα να σε δω για στερνή φορά. Και τώρα που σε νιώθω πλάι μου, ο θάνατος δεν με τρομάζει. Συγχώρα με, μαλά μου. Ήμουν σκληρή μαζί σου. Σε λύπησα και σε πίκρανα. Μου φτάνει που ήρθες. Τώρα μπορώ να πεθάνω ευτυχισμένος. Καλημέρα, καπετανέι. Γεια σας. Το πέρασμα από τη Ζέρμη το φυλάνε λίγοι αρβανίτες. Εκεί λέω να χτυπήσουμε. Κι ύστερα να κατεβούμε στα Βίλια. Άμα ανοίξει ο δρόμος, στέλνουμε στην Πάργα τις γυναίκες και τα παιδιά. Πολέμαρχε. Μη μαζί γόνεις ο Ρεγούση. Είσαι ένας προδότης. Δεν είμαι προδότης. Κανένα δεν πρόδωσα. Δίλιασα μονάχα πάνω στη μάχη. Αυτό είναι χειρότερο από προδωσά. Κι αν είχες ώρα λίγο φιλότιμο, θα πάγινες να κρεμαστείς. Περάσω από κρυφό μονοπάτι. Αν κάνεις ολεπίρο μου όπως λες, θα σου δώκω χίλια φλουριά. Ποιο είναι το σχέδιο? Θα ελευθερώσουμε το πέρασμα από τη Ζερμή και από εκεί θα αφοκατήσουμε τα γυναικόπαιδα.
Ιούδας μας πρόδωσε. Ιούδα! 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 Δεν μπορούμε να αντέξουμε άλλο. Από ώρα σε ώρα ο Αλιπασάς μπαίνει με το ασκέρι του στο Σούλι. Αν δεν υπογράψουμε συμφωνία, θα γίνει μεγάλος χαλασμός. Και τι θα λέει η συμφωνία? Θα φύγουμε από το Σούλι, παίρνοντας τα αρματά μας και ό,τι άλλο μπορεί ο καθένας μας. Τα περάσματα θα ελευθερωθούν και θα τραβήξουμε ανεμπόδιστα για την Μπάργα. Ο Πασάς ορκίστηκε να μην πέσει του φετιά. Ύστερα από σκληρούς αγώνες που κράτησαν 15 ολόκληρα χρόνια, οι Σουλιώτες, παρατώντας τα σπίτια τους, το βιός τους, τα αιματοβαμμένα και περήφανα βουνά της πατρίδας, τράβηξαν με πικραμένη καρδιά για τη φιλόξενη Πάργα. Ξαναγυρίσουμε ποτέ στην πατρίδα? Ή για στερνή φορά αντικρίζουμε τα βουνά της? Κρυμμένη το παρούτι για τα ντουφέκια. Μίλα ρε καλό για να τις εκνύω. Πες μου που είναι. Κάτω, στην αποθήκη. Δείξε μας. Καλά γρήγορα, δεν έχουμε καιρό για χάσιμο.
Σκοτίστε τους και μαγελάτε τους όλους. Μην αφήσετε πέτρα για πέτρα. Τι τρέχει, ωραία. Μας τυπούν οι Τούρκοι. Θα βουρωθείτε! Άμα με τις γυναίκες και τα παιδιά. Δυτικά από το Ζάλογκο είναι ένα μονοπάτι που οδηγάει στην Πάργα. Το ξέρω. Έχω ένα παράξενο προαίσθημα πως δεν θα ξαναειδωθούμε. Θα ξανασμίξουμε, Μάρο. Και μάλιστα πολύ γρήγορα. Στην Πάργα. Και εκεί θα αρχίσουμε μια καινούργια ζωή. Καλή να αντάμωση, Μάρο. Μας δώσαν όλους.
Δύο δρόμοι μας μένουν. Η σκλαβιά και ο γκρεμός. Καλό να πεθάνουμε παρά να πέσουμε στα χέρια των Τούρκων. Τούρκος, να μην αγγίξει απάνω μας. Μάρο, σκιάζομαι. Δεν θέλω να πεθάνω. Κάλιο γκρεμός, χαρά η σκλαβιά. Νυφούλα θα σε καμάρωνα να σε έρθει στο χορό. Μην κλαις, μάνα. Καλύτερα του χάρου παρά του Τούρκου. Καλή να ντάμωση στον άλλο κόσμο. Καλή να ντάμωση, καπετάνισσα. Ακόμα δρόμος ως την Πάργα. Ήσαμε δύο ώρες. Thank you.
νεκροί. Πόσες ζωές χαμένες. Βαριά και αβάσταχτη η σκλαβιά Κίτσο. Και ακριβό, βαρύ το τίμημα της λεύτερης ζωής. Τόσο αίμα, τόσοι αγώνες. Ποτάμια, το αίμα ως τα τώρα, για να πάρει απάνω του το δέντρι της λευτεριάς. Και ακόμα δεν λέει να θα μπω χαράξει η αυγή του λιτρωμού για τη δόλια Ρωμιοσύλη. Ύστερα από μας θα έρθουν άλλοι κι άλλοι. Ώσπου μια μέρα. Φώτο. Φώτο. Θέλω. Σβήκε το φως μου. Θα θάψεις το κουφάρι μου. Κι το ζάλογο. Αντάμα με τη Μάρο. Κι όταν ξεσκλαβωθεί η πατρίδα, θα φυτέψεις δυο κυπαρίσια πάνω το τάφο μας. Σούλη δεν πέθανε. Ξανάζησε στο Μεσολόγγι και σ' όλους τους ηρωικούς αγώνες της ελληνικής φυλής. Και πάντα θα ζει στην καρδιά κάθε ελεύθερου λαού.